Οι κοινωνιακές πολιτικές είναι παρούσες και μάλιστα επιταχύνονται. Διότι από τη μία παρουσιάζει μια εικόνα τελείως παραμυθένια σε σχέση με τους ρυθμούς ανάπτυξης και τα πλεονάσματα τα οποία φιλοδοξεί να προκύψουν, όχι πρωτογενή, πλεονάσματα συνολικά για την ελληνική οικονομία. Ότι τουλάχιστον μέχρι το 2020 θα έχουμε περίπου 9 δισεκατομμύρια πλεόνασμα το οποίο θα το δίνουμε για να εξυπηρετούμε το χρέος. Από εκεί πέρα συνοδεύεται με μείωση των μισθών και μηχανισμούς μείωση των μισθών στον ιδιωτικό τομέα, με συνέχιση των απολύσεων στο δημόσιο τομέα, με περιορισμό στο εφάπαξ, από τα μέσα του έτους μειώνονται επικουρικές συντάξεις και βάζεται ένα στόχο συνολικών κρατικών δημοσίων δαπανών που ουσιαστικά φωτογραφίζουν μια χώρα η οποία θα είναι στα επίπεδα της Βουλγαρίας και θα τίνει προς αφρικανική χώρα. Τι σημαίνει δημόσιες δαπάνες? Σημαίνει δαπάνες για τα ασφαλιστικά ταμεία, για την υγεία, για την εκπαίδευση, για την άμυνα και τη δημόσια διοίκηση. Αυτός ο στόχος λοιπόν του 37-38% που βάζει το μεσοπρόθεσμο αντιστοιχεί σε μια εικόνα όχι ευρωπαϊκής χώρας όπως την είχαμε γνωρίσει τις προηγούμενες δεκαετίες, αλλά είναι κάτι μεταξύ Βουλγαρίας και Αφρικανικής χώρας. Ο κύριος Κουτσούμπας χαρακτήρισε... Αν πω τώρα αυτά δεν λέγονται μνημόνια, πώς λέγονται? Ο κύριος Κουτσούμπας, ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, χαρακτήρισε καλοκολοτούμπα τον κύριο Τσίπρα. Ο κύριος Τσίπρας λέει, δεν είμαι Χάρι Πότερ. Με ένα μαγικό ραβδάκι να λύσω όλα τα προβλήματα. Μήπως και εσείς αρχίζετε να προσγειώνεστε σε μια πραγματικότητα σκληρή, την οποία μέχρι πρότινος λέγατε ότι με το σκίσιμο ενός χαρτιού θα το λύσετε? Εμείς προσγειωμένοι στην πραγματικότητα ήμασταν από την πρώτη μέρα. Και επειδή ακριβώς μιλήσαμε για αυτή την πραγματικότητα, την αναλύσαμε αυτή την πραγματικότητα, επιβεβαιωθήκαμε στην ανάλυση της αιτίας της σημερινής κρίσης, γι' αυτό απογειωθήκαμε δημοσκοπικά και εκλογικά. Και θα δείτε πώς θα επιβεβαιωθεί αυτό το πράγμα και στις 25 του μήνος. Όσον αφορά τώρα, βέβαια, είστε καθυλωμένοι και οι δύο. Όσον αφορά. Τα πάμε. Είσαστε δύο μικρά. Όχι, κατά την κυρία Μπακογιάννη, είσαστε δύο μικρά κόμματα. Όσον αφορά για τον κύριο Κουτσούμπα. Γιατί όσο μικρό είναι η Νέα Δημοκρατία, είναι και ο ΣΥΡΙΖΑ. Φοβάμαι πάρα πολύ ότι το ΚΚΕ ως προτεραιότητά του αυτή τη στιγμή δεν έχει την ανατροπή της παρούσας κυβέρνησης και της πολιτικής. Έχει ως στόχο το να μην κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό πραγματικά το θεωρώ μεγάλο ιστορικό σφάλμα. Θέλω να πάω στον κύριο Καψή.